παίξω μας έναν τάμασε. Μάλιστα. Το δώρο ήταν συνήθως αυτό. Το δώρο ήταν συνήθως χρημάτινο και καμιά φορά συνοδεύεται και από ένα σχετικό για τις κοπέλες. Μαντίλι, εσάρπα, αναλόγως για τις κοπέλες. Αλλά αυτό συνέβαινε σπανίως αν ήσανε πλούσιοι και αν ήταν στενά συγγενείς της κοπέλας τα συγκόρτσα της. Εδούν ένας και δώρο. Εδούν έτσι και δώρο. Τώρα, καμιά φορά αργούσαν και ακριβώς επειδή αργούσαν να την ετοιμάσουν, τραγουδούσαν ένα τραγούδι και έλεγαν φορέστε την, σκεπάστε την και εμείς αγλιγορούμε. Εδώ είναι μερικά τραγούδια τα οποία πρέπει να μας τα πει ο Παύλος. Κορίτσια τη σκεπάστε την ευράδινε θα πάνε. Ευράδινε θα πάνε. Εκεί. Η ραδιά του τελειώνει. Καλά, από εκεί σε συνέχεια. Φορέστε την, σκεπάστε την, ευράδινε θα πάμε. Και όταν τελείωνε αυτό, έπειτα ήρχιζε τραγούδι ο λίγον πένθυμο από τις πλευράς της κοπέλας και έλεγε «Αιτέντς, ξέρω εγώ, έρθε να πέρ» και λοιπά, και όλο αυτό σήμαινε ότι αποχωριζόμεθα εμείς από τον άνθρωπο. Και τότε δεν ήταν σπάνιες οι περιπτώσεις που αντί να γελούν στο γάμον έκλαιγαν. Κυριολεκτικά όταν αποχωρίζονται, η κοπέλα όταν πρόκειται να αποχωριστεί από τους δικούς της, από την μάνα της, από τον πατέρα, από τους συγγενείς, έκλαιγαν. Και με αυτό το κλάψιμο, ίσως από εκεί βγει και τραβάτε με και ας κλαίω. Ναι. Λοιπόν, έπειτα γινόταν η εκκίνηση για τα Στεφανόβα. Η εκκίνηση για τα Στεφανόβα. Ας σταματούμε λαδακά και ας αρχίσουμε τώρα να λέω με πώς εφόριζαν, ποιος εφόριζαν, το εφόριζαν τη νύχτα. Εκεί στον καιρό εφόριζαν να την γύφκαν του κούτρουσκα. Πέρα το δυνατά θύεψο. Γύφκαν ψοφιστά και κούτρουσκαν έλαβα. Το φιστάν δηλαδή από εδώ και αυκά. Ναι. Άμμο φούστα. Ναι, άμμο φούστα. Άμμο φούστα. Το χρώμα είναι τότε. Ανάλογος, ό,τι χρώμα είναι θέλει κάθε εις. Και τον άμμο του είναι αλλά και άσπρο και άσπρα κες. Άσπρα κες. Κλάδοτα. Κλάδοτα μετά. Έναν άμμο φούσταν κλώσιο, όπως λένε, αλλά και με παραπαλάδες. Άρα λοιπόν. Και απαδάκια πάνω. Κούτρουσκαν έλαβα μάτων. Τι θα πει κούτρουσκαν, πώς έτσι. Δηλαδή σαν σκύλι εμφεντιακή εδώ. Άμμο σακάκι. Άμμο σακάκι με τα μακραία τα μανίκια. Μακραία τα μανίκια. Τα κουμπία τα μέσα. Ότι σκελίνει το κομμάτι ήταν και το κουμπίνα. Έσανε πράσινα, κόκκινα. Όχι σκέλιο, κόκκινο, αν δεν το πιστάνε ήταν και το κόκκινο το κουμπί. Στο κεφάλαιο. Στο κεφάλαιο της σκέπαζαν να την τάπλα. Με τα φουληρία. Με τα φουληρία και επειδή έφερναν έναν, ήταν μπασκίτες, σκέπαζαν να την απαντά, κούμπιζαν το,
και σύρναν τη βαλά στο κεφάλι και Το τσαρκούλ το λέω, τσαρκουλά έβανα την Τσαρκούλα, ξάει και λίγο. Μέχρι αλλά η νύφη και φαίνουν το ξέρει. Και έστε και να πέσει γκάμαρη. Μήπως να πέσει γκάμαρη έστε και σε ορισμένο μέρος. Σε ορισμένο πέσει γκάμαρη, κάθισα να την και κάτω. Κάθισα να δει, μήπως έστε και όρθιος σε ένα αγωνία που όπως λένε εσέβες στο νηφίο. Τότε στον καιρό είναι νηφιακή ήταν άλλο. Νηφιακή πίναμε τότε. Στο παλιό των καιρών ήταν νηφί. Για πες μας πώς ήταν το νηφίο. Το νηφίο είναι το νενά. Από εδώ θα λέγαν το στρώμα, και θα πέσει κάτω τα αδέλφια και η νύφη. Κανένα σκελεπέρα. Όχι, μόνο τα κοριτσί το μέρος. Την κοριτσί το μέρος ελεπέρα. Έτρωγαν και έπιναν εκεί στο νηφίο. Εκεί στην κάμαρη. Ναι, κομμένα με τους... Όταν εφόριζαν την νύφη, και εδώ εφόριζαν να δω, μήπως έλεγαν κανένα τραγωδία, μήπως ήταν και με τζίτσι και κάτι. Μανασιές. Τα συγκόρια φόρησαν, σκέπαζαν ατέ, υπήκει όπως είπαν οι Σάξ. Έστεκαν στην πόρτα να πληρώστε και να ανοίγουν την πόρτα. Ναι, θέλω να πω, όταν εφόρησαν να μήπως τραγώδαν έναν ειδικό τραγωδία. Τίποτα. Εκείνο τι ξέρω. Καλά, εσύ νύφη και έτσι. Εγώ νύφη και εγώ, τε μόνοι νύφη χάσουν. Είναι σπάσει, τα χρόνια είναι πολλά. Έρθαινα τώρα, ένοιξαν την πόρτα, θα πάει να πες την νύφη θα φέρετε έναν γαμπρόν, ο κουμπάρον, ή θα φέρετε έναν αδελφό σας ή ο κύριος. Αδελφό σας και αδελφή. Θα φέρνα την οξοκά. Θα φέρνα την οξοκά και εκεί θα δίνει τα χέρια με τα χέρια. Άμα, πώς. Χωριστά θα πάει το παιδί είναι μπροστά με τα δάψα. Ναι. Το κουμπάρι. Και από πίσω θα κρατεί την νύφη η αδελφία και αδελφός. Και θα πάνε στην εκκλησία. Θα πάνε στην εκκλησία. Στην εκκλησία στην πόρτα θα ρωτούν. Θα πάει μπροστά ο γαμπρόν με τα ζάψα. Ναι. Από πίσω θα έρθει η νύφη με τα δρόψα της, με την παρανυφάδη σας. Ναι. Και με η συγγενεία της από πίσω και θα πάνε στον δρόμο και με τζιτσίες πες. Μήπως τώρα ενώθανε οι δύο οι κεμεντζετσίδες και παίζανε εντάμαν ο κεμεντζετσής που έτωνε στο σπίτι νύφες και ο κεμεντζετσής που έτωνε στο σπίτι γαμπρού. Ασφαλώς και την ομάδα πάνες, δεν είναι είπα πάνε, αλλά... Ξεκίνησαν από το σπίτι της νύφης και πάνε για στεφάνωμα. Ασφαλώς θα ενωθούν και οι δύο λιράριδες τώρα. Ο ένας λιράρης που ήταν στο σπίτι της νύφης και ο άλλος λιράρης που ήταν στο σπίτι του γαμπρού και θα συνοδεύσουν από τον γάμο. Ατό θεία, ο κόσμος, η παρέα δεν παίρνει στην εκκλησία, ας το σπίτι μέχρι την εκκλησία. Παίρνανε από το ταλάι. Πώς έλεγαν το, μήπως θυμάσαι κανένα λέξη. Όλο το ψικ τεπέ. Ναι, ο ψικ. Ο ψικ. Ο ψικ. Μήπως έλεγαν το κι αλλιώς. Κι αλλιώς ο γάμος. Όχι. Γάμος το ακούει. Χαρά. Ούτε. Κύριε Λαβρεντή, θυμάστε εσείς καμία ειδική λέξη. Να σας πω εγώ πως το λένε σε άλλα μέρη του πόντου, να δούμε αν το ξέρω, αν ήταν το ίδιο. Τι. Λέγεται ο γαμόστολο. Ο γαμήλιος στόλος, δηλαδή, όχι. Λοιπόν, το ψίκι πες εσύ. Το ψίκι. Παίρνανε, τραβάνανε και μελετσίδες. Στο δρόμο, μήπως έσανε να ήταν κανέναν έθιμο. Έθιμο να παίρνανε στον δρόμο και τον στενόν οδό και φέρναν τα σκηνή και πήγαιναν την πόρτα. Άλλο τι μπορούν να έπαιρναν τον δρόμο. Στον δρόμο, πήγαιναν τα στενά. Τα στενά να μην διάφοροι άνθρωποι. Ναι. Με συγχωρείτε. Ναι. Ο γαμπρόν, όταν επέναν, έπαιρναν την ύφη ασωσπίτνα. Και ανταλούσαν ο γαμπρόν και η νύφη και πέραν στην εκκλησία. Τότε έτσι πήγαν. Το πατέρα και η μάνα δίναν την ύφη. Και εκράνιον ο ένας τον άλλον αγκάζει και πέρα. Από εκεί επέραν στην εκκλησία. Και όχι δεν πήγαιναν μόνοι και παντρεύτηκα έτσι έκαναν. Και εγώ που παντρεύτηκα έτσι. Δηλαδή, ας το σπίτι... Ο πατέρας και η μάνα δίνουν την ευχή στον γαμπρό και την ύφη και ο πατέρας του κοριτσιού και τους δίνουν τα χέρια. Ναι. Και παίρνει ο ένας τον άλλο κρατούν τα χέρια τον ή αγκαζέ παράδειγμα. Ναι, αγκαζέ κρατούν. Αγκαζέ και παίρνει. Αγκαζέ και σκέσου.
Εκράναν τα χέρια του. Εκράναν τα χέρια του. Τα βούρασαν. Επέναν στην εκκλησία και εκεί μετά το μυστήριο έπειτα ξανά κατά αυτόν τον τρόπο η μεν νύφη πάντοτε με την καλύτρα συνέχισαν και πέραν και έπειτα γεννόταν τα άλλα που λέει η Θεία. Ναι, ώστε δεν πήγαιναν χωριστά και χωριστά. Τώρα στον δρόμο είτε παίρναν, είπες εσύ αν τον κάπου ένα στενόν, έπεφταν τον δρόμο με το σκηνιπίος. Παιδεία του χωρί, η χωρί παιδεία. Χωρί παιδεία. Και το έλεγανε. Εγώ φτάνει απέναντι. Αν είναι ο κουμπάρων παχσής. Α, δίνουν ο κουμπάρων παχσής να πάρει. Να ανοίγει τη στράτα. Να ανοίγει τη στράτα. Μήπως, γιατί εμείς οι Σαντέτ έχουμε έναν έθιμα, το μέρος του κοριτσιού μαζεύονται 3-4 που λέγονται χαζνεπέρ. Και καθώς πάνε στον δρόμο, αυτοί προπορεύονται εντελώς της πομπής. Σύντε πάνε στον δρόμο, κάθομαι εδώ. Θέλω μεράκι. Θέλω μεράκι. Τα φέρνες ράκι. Θέλω με έναν κοσάρα. Φέρνες έναν κοσάρα. Σκούνταν ξαναπάνω. Πάγανε 200, 300, 500 μέτρα. Ξανακάνουν τα κάτω. Θέλω με φούστρο. Φέρνες φούστρο. Όσο να πάνε στην εκκλησία, αυτό το κάνουμε. Μήπως εσύ την ασύνα αυτό το έτσι. Όχι. Μην το κάνουμε, αλλά σε εμάς είχαν ως έθιμον προσθέτως εκτός από το εμπόδιο του σκηνιού, επιχειρούσαν να κλέψουν το καπέλο του γαμπρού. Κατά τιμωρία. Κατά τιμωρία. Ναι. Πάντοτε κατά τιμωρία. Μετά την στέψη. Α, μετά τη στέψη. Μετά τη στέψη. Καλά, και ας το πούμε ύστερα. Ας το πούμε ύστερα. Τώρα που βρισκόμαστε. Ακόμα δεν πήγαμε στη στέψη. Όχι, τέτοια εμπόδια δεν γινόταν. Με το σκηνή γινόταν σε εμάς, γινόταν με το σκηνή μετά τη στέψη. Α, μετά τη στέψη, όχι πρώτη στέψη. Επομένως επήλανε στην εκκλησία. Αφού πήγε στο σκηνή, εγώ εθέρισα Στεφάνου σαν Α, εγώ εθάρμανταν επέναν να Στεφάνου σαν έκοπος. Τελείωσε, πήγανε στην εκκλησία, έγινε το μυστήριο κατά τους κανόνες της εκκλησίας μας. Στεφάνος ο ποπάς, εκεί. Εκεί έχουμε στο σπίτι. Στάσου, απές στην εκκλησία, στην εκκλησία και παίρναν τα χέρια του και παίρναν όπως αδακές ένας. Χαιρέτηταν από τα Στέφανα, πώς πώς έλεγαμε αυτό. Χαιρέταναν τα Στέφανα. Χαιρέταναν τα Στέφανα. Ευχούσανε και συγγονέισαν του. Πώς, το Ευαγγέλιο είναι και κάτω, το Σταύρο προσκύναναν και χαιρετάναν και τα Στέφανα και δόριζαν και γονάνε. Α, ξανεδόριζαν. Στείλαν συμποπά το ταψί. Συμποπά το ταψί είναι στο όχι να χάριζαν την ύψη. Συμποπά το ταψί. Συμποπά το ταψί για το προσκύνημα του Ευαγγελίου. Ας και τον με δώρα γι' αυτό. Δωρακέτα. Το ευχάντας έλεγανε. Παίρνανε το χέρι να τον ή μόνον έλεγανε ευχέ. Πώς και παίρνανε το χέρι. Ούτε το χέρι να τον επέρναν, ούτε η κεκά έστεκαν, ούτε συγχαρητήρια εδέχοντο, ούτε τίποτε. Και καλυμμένοι έτσι όπως ήταν, μετά από το Ισαΐα χόρευε, τους παίρνουν εκεί πέρα και γρήγορα να πάμε να ετοιμαστούμε. Τους περιμένει η δουλειά πολύ, τους περιμένει στο σπίτι. Μάλιστα. Τους περιμένουν εκεί πέρα. Δεν έχουν το συγχαρητήρια στους φίλους. Αυτά όλα γινόταν δημοσία οι ευχές μετά το χάρισμα. Στο χάρισμα. Έτρωγαν, έπιναν και όταν χάρισμα τότε τελείωναν και παίρνανε στο σπίτι. Τώρα είπατε ότι κατά την επιστροφή του, στεφανωμένοι πλέον, έγιναν το κόψιμο με τα σκηνία. Και αυτό το κόψιμο που είπε η Θεία σε μέρος που ήταν στενό που να χωρούσε το σκηνή, και αν ακόμη δεν είχε μέρος στενό να χωρέσει, έπιαναν το σκηνή 5, 6, 7, 8 και κάμανε έτσι έναν κύκλο για να οδηγήσουν εν πάση περιπτώσει την πορεία. Αυτό γινόταν κατά κανόνα 2-3 φορές και οι απαιτήσεις των ήταν τσιγάρα, μικροκεράσματα ή κανένα ούζο στο πρώτο, στο βαρύ, και αυτό ήταν το πρώτο και από εκεί αν δεν έπεφτε καλά ο κουμπάρος δεν άνοιγα. Μετά από εκεί και αραιότερα γεννότανε τα σκηνιά, δηλαδή έκαναν 50 εκατομμέτρα λόγος με την απόσταση. Αν ήταν μακριά το σπίτι του γαμπρού, μπορούσε να κοβάνε τον δρόμο και 5-6 φορές. Όλα τα πλήρωνε ο κουμπάρος. Όλα τα πλήρωνε ο κουμπάρος. Το επίμονο, το κόψιμο ήταν το πρώτο. Σε αυτήν τη διαδρομή εφύλαγαν να μην κλέψουν και το καπέλο του γαμπρού.
το οποίο καπέλο του γαμπρού όταν το έθνευαν θεωρείται ταπείνωσης και μεγάλη προσβολή. Αυτήν την ευθύνη για το φύλαγμα του καπέλου το είχαν τα συμπέδε. Η ΑΖΑΠ, πώς είπες, ΑΖΑΠ. Η ΑΖΑΠ. Μάλιστα. Τι έτσι φά, τα στέφαναν το εστεφάνωναν από το έδιναν. Θέσανε άμον το είναι τώρα τα στέφανα, το πάμε αγοράζουμε και στεφανούμε. Όπως έχει ο Μητρόπολίτης το σχέδιο να το έτομα, τη μήτρα αείκονε. Αν τα αγόραζαν τα ή έτον τη εκκλησία. Το αγόρασαν να τα και πάνω στην εκκλησία. Αγόραζαν και χάριζαν να τα πει στην εκκλησία. Όχι, στην εκκλησία ήταν, στην εκκλησία και ήταν δεν υπήρχαν ιδιαίτερα στέφανα του κάθε ζεύγους. Υπήρχαν τα στέφανα της εκκλησίας με τα οποία στεφανώνεται όλος ο κόσμος. Και αυτά έμεναν μετά την στέψη, ευλογούνται και έμεναν για να επιτελέσουν το καθήκον τους για το άλλο ζευγάρι που θέλει. Αυτά δεν τα έπαιρνε κανείς. Δεν είναι σαν τούτα εδώ που κάνουν τα στέφανα και τα παίρνουν και λένε ο Θεός να χαρίσει μας τα στέφανα μου, και αντί να φροντίσουν να διατηρήσουν τον δεσμό και τον σεβασμό κατά άλλων τρόπων, ενώνουν τα στέφανα και τα βάζουν κάτω από την εικόνα και νομίζουν ότι έτσι θα κρατηθούν τα στέφανα. Τότε αυτά ήταν, κύριε Λαβρινίδη, μεταλλικά. Μεταλλικά. Είχαν απάνω πέτρες, τίποτα. Όχι. Εμάς δεν είχαν, σε άλλες εκκλησίες είχαν. Σιγαράξεις στην εκκλησία Φερρυπίν ήταν βαρύτερα και αναμφισβητήτως εκεί είχαν. Ήταν όχι πλέον μέταλλο από το ευτελές συνηθισμένο, ένα μείγμα το οποίο ήταν περίπου σαν ασήμι, σαν χαλκός καρτέλ. Σαν το χρώμα να του. Σαν χρυσός. Σαν χρυσό το χρώμα να του, ναι. Θεία, μήπως είναι εύκολο να ειδοποιούμε την Μαρίνα. Κάνουμε τη χάρη κουμπάρα, ειδοποίησε τη Μαρίνα. Λοιπόν, τις λαμπάδες, όχι πρωτού να πάμε στις λαμπάδες. Ασφαλώς εκεί επότιζαν το γαμπρό και την ύφθενα σε ένα ποτήρι κρασί και τα λοιπά, ό,τι αυτά με τα χριστιανικά έτσι. Τα λαμπάδας ποιος έκρανανε τη χαράς. αΐκα και σανίκες. Ποιες, όχι. Κατά τη στέψη δεν κρατούσαν δυο παιδάκια λαμπάδες. Όχι. Εκεί ήταν με απόλυτη σεμνότητα και σοβαρότητα και μεγαλοπρέπεια. Ούτε παιδάκια, ούτε ουρές, ούτε τίποτα. Τούλια, ούτε τίποτα. Όταν πίνανε το Ισαΐα, χόρευε, σύρναν να πάνε να τον τηδέν. Κουφέτα, τίποτα. Όχι. Ούτε τα κεφάλια τους πονούσαν, ούτε ρίζια ρίχναν να ριζώσουν, και όμως εκείνοι ρίζανε. Ρίζοναν ασφαλώς. Μήπως αδαρκές λέγανε η νύφη, πατεί το ποδάρτι γαμπρού, όταν λέει και η γυνή να φοβείται τον άντρα αυτής, αΐκα πακέσα. Μήπως έλεγαν κανέναν προσευχήν κρυφά να μην πατίουσαν, να μην δέσπουσαν, να τίποτα. Απόφευγαν πάντοτε να συζητούν για Μάγια. Μόνον εάν περνούσε αρκετός καιρός και δεν ετεκνοποιούσαν, τότε αναζητούσαν πολλές αιτίες και έλεγαν μήπως επί κανένας Μάγια, και φροντίζαν να γίναν τα Μάγια. Αλλά τέτοια πράγματα όπως κάνουν εδώ σε μερικά χωριά της Θεσσαλίας, παίρνουν το βελόνι και το τρίβουν πίσω και το περνούν από το ρούχο, με όση ευκολία μπαίνει αυτό, με τόση ευκολία θα γίνεται και το άλλο και λοιπά, τέτοια πράγματα δεν είναι. Μάλιστα. Όταν γύριζαν στην εκκλησία, σύρνανε πυροβολισμούς για τη χαρά. Μερικές φορές είναι. Κάποια φορά πυροβολούσαν. Η ένδειξη είναι χαράς. Ένδειξη πάντα. Πυροβόλεσαν, τραγώδεσαν, έφτασαν στο σπίτι. Θα φέρνει την ύφη να πέσει. Συμπόρτα να πάνε, είναι τον κανέναν έθιμο τίποτα. Ενεμείνεν εκεί η πεθερά. Μάλιστα. Να πας συμπόρτα το σπίτι. Απάσω η συμπόρτα το σπίτι. Σοκατοθήρ. Όχι συναυλή, όχι. Ναι, συγκατοθήρ. Και εκεί με τα συνήθη δώρα υποδοχής, που κατά κανόνα ήταν
ένα καλοφτιαγμένο τσουρέκι, το οποίο ήταν από αυγά, βούτυρο και γάλα ζυμωμένο. Νομίζω ζάχαρη δεν βάζετε. Ναι. Λοιπόν, αυγά, βούτυρο και γάλα, φρέσκο βούτυρο και γάλα ζυμωμένο, από αυτό το τσιρέκι και τα άλλα τα σχετικά για το κέρασμα. Πάντοτε δεν ούζω. Άλλου είδους ποτών εκεί ήταν άρρωστα. Δεν υπήρχε ούτε λικέρ, ούτε εκτός από κογιάκ και ούζο και πάντοτε κατά κανόνα ούζο, άλλο ποτό δεν υπήρχε. Το κρασί. Το κρασί σε αυτή την περίπτωση δεν προσφέρει. Εκείνο ήταν για το τραπέζ. Μάλιστα. Είχανε τραπέζ, στο τραπέζ κρασί και πάντα κότσινο, και εδώ μάλιστα έλεγαν οι μασκαράδες και έναν τραγούδι. Θέλω το κρασί κόκκινο και το κεπάπ ψεμένο, θέλω την κόρτιν όμορφον και το κρεβάτ στρωμένο. Όλα τα ήθελαν οι μασκαράδες. Λοιπόν, οι πεθερά υποδέχονταν την ήθελα. Οι πεθερά υποδέχονταν την ήθελα και τότε εβάζανε ένα πιάτο αναποδογυρισμένο, πύλινο, το οποίο έπρεπε η νύφη να πάρει φόρο να το συντρίψει. Αν το συνέτριβε και το έκανε κομμάτια, θεωρούν το γούρι και ότι δυνατή είναι η νύφη, γερός άνθρωπος είναι, την εφηλούσαν εκείνη απάνω στο τσαρκούλ. Ακόμα τσαρκουλωμένσα. Πάντοτε και θα μείνει τσαρκουλωμένσα μια μέρα ολόκληρη. Ούτε όταν θα χαρίζνατε θα ελέγχνε πήγεσαι. Μάλιστα. Είναι, λοιπόν, αφού λοιπόν έσπαγε και την εφηλούσε απάνω στο τσαρκούλ. Ο πεθερών ή η πεθερά. Η πεθερά πρώτα. Μάλιστα. Έπειτα έσκυβε, εφηλούσε το χέρι τους, η νύφη και επήγαιναν. Επήγαιναν, τους έβαζαν και κάθονταν εκεί που είπες από το εσύ, πώς είπες από το νηφίο. Στο νηφίο. Καθόταν εκεί πέρα. Αυτή καθόταν εκεί πέρα, όρθιοι, οι νεόνυφοι. Όρθιοι οι νεόνυφοι, όλοι οι άλλοι καθεσμένοι όπως μπορούσαν, οι νεόνυφοι στεκόταν εκεί πέρα όρθιοι. Πολλές ώρες. Ήσαμε να έρθει η ώρα τη φαΐ. Τη φαΐ η ώρα, εκεί τώρα πώς έβρισκαν τον τρόπο να τρώνε και εκείνοι, ήταν η μεγάλη τέχνη. Τη συγκορτσή, της μάνας, τη παιδά, κατόρθωναν πάντως να τρώνε χωρίς να ελέπεται κανείς. Χωρίς να πούμε πεινασμένοι να μην στεκούν. Ναι. Εκάθεσαν στα τραπέζια. Ερχήνανε η διασκέψη. Τα τραπέζια. Αφού ήσαν καλεσμένοι όλο το χωρίο, έπρεπε να είχαν και ανάλογα τραπέζια και ανάλογα πιάτα, ανάλογα τα καθίσματα, πώς έλεγαν τα θεία. Σκαμνί. Ανάλογα τραπέζια και σκαμνί. Αυτά τα τραπέζια και τα σκαμνία φυσικά δεν ήταν ενός σπιτιού, εφέρνανε τα ασαξένατο σπίτι, από όλο το χωρίο, γεμάτο. Και υπήρχε ειδικό συνεργείο από τα συμπέδε που εφρόντιζαν για να κοβαλούν ασαδιάφορα το σπίτι, κουτάλια, πιάτα, πιατικά, καρέκλες κλπ. Αφού έστρωναν και ετοίμαζαν όλα, τότε σκεπτόταν να βάλουν τραπεζοκόμους. Ναι, κύριε Λαουρέντιε, ναι. Με συγχωρείτε. Αφού ήταν τόσο πολύ το πλήθος, ασφαλώς τα τραπέζια δεν εστρώνονταν μέσα στο σπίτι, αλλά στο ύπαιθρο. Στο ύπαιθρο, κάτω από τα δέντρα. Δεν υπήρχαν δέντρα. Ποτέ μπορεί να μην υπήρχε. Αφού δεν υπήρχαν. Δεν υπήρχαν στο χωριό δέντρα. Ήταν έξω στο χωριό. Το χωριό μέσα δεν είχε. Η αυλή, το χωριό μέσα δέντρα δεν είχε. Επομένως στην αυλή μέσα στρώνανε τα τραπέζια. Κάνανε σχήμα π, γάμα κτλ. Ή στην αυλή ή σατρανά τα ορτάδας, και πάντοτε όλα τα σπίτια, όπως είπαμε προχθές, είχαν το τρανόν την οτά. Αυτό το οποίο ήταν, ας πούμε, η κυρίως είσοδος. Ναι, αλλά μπορεί να χωρέσει τόσο κόσμος. Να σας πω, έστρωναν και μέσα και έξω
επειδή εκεί ο χειμώνας ήταν μεν βαρύς, αλλά δεν είχε αυτό το κακό το οποίο έχει το κλίμα της Μακεδονίας του συνεχούς βροχής. Εκεί μπορεί οι βροχές να έκαναν ένα διάστημα 2-3 μηνών, έπειτα όταν έπαιρνε ο χειμώνας κατά κανόνα εχιόνιζε, δεν έβρεχε και συνεπώς εφόσον δεν θα εχιόνιζε μπορούσε να είναι και ενυπέθρο. Άλλωστε κανόνιζαν έτσι ώστε η ώρα του φαγητού να είναι περίπου το απόγευμα κατά τις 4-5. Δηλαδή τα στεφανώματα τώρα ανοίγουν. Τα στεφανώματα κατά κανόνα γίνονται μετά την εκκλησία. 10:30-11. Ίσα με τις 3-4 η ώρα, εκεί εχόρευαν, έκαναν, διασκέδασαν, έτρωγαν και κατά τις 5 η ώρα αρχίζει πλέον το χάρισμα, 4 η ώρα, 3 η ώρα, αναλόγως, αρχίζει το χάρισμα και μετά το χάρισμα οι πολλοί φεύγουν, μένουν λίγοι και πριν διαλυθούν γίνεται η περίπτωση του θυμιάματος. Του θυμίσματος. Τώρα, το φαγιά μάιρευαν θεία Παλάσσα, κύριε Λαβρίδη. Το φαγιά μάιρευαν. Ναι, θεία Τσόφα. Πώς είπατε? Πιλά και φίβα. Πιλά. Κρέας και φύλλα. Με το οποίο, με το... Το βούτο. Ναι, θεία Τσόφα. Πώς είπατε? Πιλά και φίβα. Πιλά. Κρέας και φύλλα. Με το οποίο, με το... Το βούτο. Με τα κρούλια ή με το πριντς? Βεσίλη πήρνε πριν. Ποιος είσαι παίρνε πριν, ποιος είσαι με τα κρούλια. Είπαμε κατά την κατάσταση. Ναι, επίνανε πιλά το κρέας και... Το κρέας με το λάχανο και το φυλάκο με τα σταφίδες. Σταφίδες εβάλανε πες. Πώς λέγαμε τα σταφίδες κρίσεων? Τσιμίντζε. Τσαμίντζε. Εσύ μήπως είσαι? Τσαμίντζε. Πιλάς με τα τσαμίντζε. Κρέας με τα λάχανα και σιρβάν. Σιρβάν και τι να είναι. Σιρβάν όχι. Σιρβάν όχι. Σιρβάν έλεγα τουλάχιστον είπατε σιρβάν. Αν θα έλεγες πιλάφ και είπες σιρβάν. Ώστε πιλάφ με τα τσαμίντζε και λάχανα με το κρέας. Λάχανα με το κρέας, λάχανα με τα καρτόφια. Κρέας με τα καρτόφια. Κρέας με τα καρτόφια. Επομένως, όλο το χωρίο έπρεπε να τρώει. Θα έβαλαν 5, 6, 10 χαλκαπάνια. Ένα βούδι έσπαζανε και το βούδι την Κυριακή και τη Δευτέρα τελείωσε. Τελείωσε. Έτρωγανε, πίνανε. Τώρα περίπου τι ώρα είπατε κύριε Λαβρινή, και 3 με 4 αρχίνανε το χάρισμα. Το χάρισμα. Τώρα ας λέω με το χάρισμα. Πώς είναι το χάρισμα? Έτρωγανε. Αφού έσκοναν τα τραπέζια, τώρα κοιτάξτε, ξεχάσαμε εκείνους οι οποίοι σέρβιραν τον κόσμο. Ναι, είπατε προλίγο τραπεζοκόμους. Λοιπόν, αυτοί οι τραπεζοκόμοι είχαν την ευχή. Μήπως θυμάστε πώς τους λέγανε? Ποιους? Τους τραπεζοκόμους. Δεν τους έλεγα τραπεζοκόμους, ναι. Από τα συμπέδια. Ναι. Από τα συμπέδια. Μήπως είχαν έναν ορισμένο όνομα. Όχι, δεν είναι. Καλησπέρα. Καλώς. Μόλις έμαθες για τον Αμερικάνο έρθες. Ακόμα και έστειλε χαμπαγιά. Έλα, κάθετε. Και ξενίκες μου χαρτί, αλλού ορθάταν έρθα μόνο τούτσι ξεκίνημα. Με το τσαρούσια. Τσαρούσια φορείς. Πού είναι τα τσαρούσια, τα τσαρούσια εκεί? Θα τα ακούνε εκεί. Αν μοντέξαν τον Αμερικάνο και είδες άλλαξαν χρώμα. Ναι. Τέλεισμα, πράγμα. Το μάτια γυαλίζνε Αμερικάνο. Λοιπόν, τι για το εσύ καλά θυμάσαι. Γιατί εκείνο έκανε σε ανάκριση είναι αυτά μετά. Όταν πίναν τη χαρά, έστρωναν τα τραπέζια. Έρχουσαν τα παιδεία, σέρβιραν. Έβαλαν σόλτς και κα, έτρωγαν, έπαιρναν το ψωμί, έβαλαν τα τυρί, έβαλαν τα φουστούτα, έβαλαν τα ρέγκας, ό,τι είχαν εν πάση περιπτώσει. Ρέγγα παεβάλα. Καμιά φορά. Ναι. Σιλότκας το έβαλα.
Εβάλουμε. Σαν την έτρων των χωρίων νερών κύχανε για να έπιναν και εδίωχαν τα σιλότικα. Σε μέτρον επέραν. Λοιπόν, σιλότικα. Η παλαιματή πάει. Μήπως κύριε Λαυρεντή, τυρί, βούτορον, μέλ, καρύδε. Κουμπάρι, παλαιματή επαρίνει. Ποιο? Το πάλεμα. Το πάλεμα, ακόμα και έφαμε στο πάλεμα. Καλάλες. Καλάλες. Πολύ καλάλες. Το πάλεμα. Το πάλεμα. Καλά θα λέτε μας και το πάλεμα. Είχαμε και το πάλεμα. Υπάρχει και πάλεμα. Βεβαιότατα. Πότε? Όταν έρθαν στο σπίτι γάμπο. Όταν έρθουν... Στεφανώνε και φέρνε τη συμμορφανικά και λένε τον πεθερό για την πεθερά. Αν τώρα θα πας και εσύ στο συνήθιος. Θα παλεύουν ο πεθερό και η πεθερά. Πηγάνε να παλεύουν η πεθερά και ο πεθερό να αρπάζουν τον πεθερό κούνα ο καλή. Βάλε την πεθερά από πάνω. Ναι. Και γέρνουν. Τελείωσε. Τελείωσε. Και καμιά φορά μαζί με αυτούς εκεί πέρα βάζουν και κανέναν άλλον και παλεύει. Και για να κάνουμε την υπόθεση να πάρει τον κωμικό χαρακτήρα, βάζουν έναν πολύ δυνατόν να παλέψει με κανέναν αδύνατο. Και ο αδύνατος τάχα τον προκαλεί. Και εσύ παπίεσαι εκεί πέρα, εν τω μεταξύ κρατάει με τρόπο σε ένα δοχείο μέσα γιαούρτι και προσπαθεί με τη γιαούρτι να αλείψει, να περιχύσει τον μεγάλο. Και έπειτα μόλις τον περιχύσει, το βάζει στα πόδια και φεύγει. Ωραίο αυτό θα έχει κάποιο βάθος. Το γιογούρτ και ξέρω. Λοιπόν, το γιογούρτ, αν ενθυμίσαι, έγινε εδώ ο γάμος το 1927 τη Πιλπίλ από τη Φλόριντα, εκεί όπου έπαιζε ο γάμος, αυτός ο Παύλος. Και στη Πιλπίλ το γάμο έσυραν στη Πεζιρκιάν την Μουχαήλ, την Ρέσαν, δεν ξέρω ποιες ήταν και σηκώθηκε και έφυγε. Θύμωσε ο Μιχάλης, πήγε να τον πιάσει. Ναι, και εκεί, αυτήν είπαμε έσανε συνήθως από την παρέα. Θεία, για πες μου, τα παιδιά τα οποία σέρβιραν στο τραπέζι, αυτήν συμπέρε τη γαμπρούιασε. Αυτήν δεν κάλεναν στο γαμπρό. Έκαναν στο γαμπρό. Ναι, καλετέν έλεγαν. Καλετέν. Οι καλετέν έσανε εκείνοι που επένανε και καλούσαν και τον κόσμο στο γάμο. Ναι. Αυτήν που έστρωναν το τραπέζι και... Ναι. Ακούγεσαι το παιδί, ναι. Ακούγεσαι τα συμπέρα. Από την παρέα τα συμπέρα. Ναι, τα συμπέρα. Το όνομα πώς έλεγαν τα τους. Καλετέν. Καλετέν. Λοιπόν, οι καλετέν έστρωναν και το τραπέζι. Όλοι εκείνοι πήγαν. Εσέρβιναν, επίναν, εθυμούσαν, ασύνανε πέραν τα χουλιάρια, ασύνανε πέραν τα διάφορα εργαλεία τα οποία θα πρέπει μετά το γάμο να τα γυρίσουν πίσω. Τώρα αφού έφαγαν, σκόνε το τραπέζι. Σκόνε το τραπέζι. Και αρχίζουν και πάνε στο χάρισμα. Μάλιστα. Στο χάρισμα ένας από αυτούς οι οποίοι έχουν και επιβλητικότητα και κύρος και δυνατή φωνή, αρχίζει και λέει, εμείς επήκαμε το καθήκον μου, ας τώρα σε φτάμε και το καθήκον, έφαγαμε, έπαμε, να είναι καλά, ο Θεός να πληθαίνεται κλπ. Ας τώρα σε φτάμε και το καθήκον μου. Και μήπως έλεγα, ας φτάμε το χρέος μου. Ναι, το χρέος. Ποιο είναι τότε η κυριολεξία? Το χρέος. Έχουμε υποχρέωση στη παιδεία, ότι επήκαμε, έφαγαμε, έπαμε τώρα, φέρνει όπως είναι να γίνει τα σχόλια. Όχι, το έλεγαν τη λέξη. Ας φτάμε το... Ας φτάμε το συνήθιο ή το χρέος. Το χρέος. Ναι όμως, δεν το έλεγαν. Το συνήθιο να σας πω, το έλεγαν με διάφορες ονομασίες. Ναι. Τις πιο πολλές φορές έλεγαν ας εφτάμε το πρέ, ας εφτάμε τε πίναμε, ας εφτάμε τε βρήκαμε. Πάντως ήταν με την έννοια του ας εφτάμε το χρέος. Έστε και ο παιδάς και ο κουμπάρ, όπως είναι τα σκαμνή. Και απαλά ο κόσμος, ο κουπάς και δόριζα. Τον κουμπάρον και τον έδινε χάρισμα. Χάρινε τον κουμπάρο τόσο.
Χαρή και τον έγαμον τόσα, έγαμον έλεγα. Τον έγαμον τόσα. Ο Τάδης. Δεν έλεγαν τον έγαμον μονάχα, εχόντουσαν και στους δύο μαζί. Έλεγαν την αιώνιφους. Ναι. Εχάρτησαν την αιώνιφους και αυτόσον το γαμπρό. Πάντα ο λιγότερα των κουμπάρων. Πάντα ο λιγότερα των κουμπάρων για να αντιμετωπίσει με αυτά τα δώρα και ο κουμπάρος τα δικά του τα έξω. Ναι, αυτά τα έχουμε προγράψει. Τα έχουμε προγράψει. Ναι. Δεν υπάρχει Τελείωσε το χάρισμα. Ναι. Α, τώρα ένας φέρνει... Όχι, και φεύγουν και έφτανε. Βάλαν έναν σιγαν τραπέζα και κάθον τον οποίο έλεγαν τους όποιους ευχαριστούσουν καθέστε και κάνουν το γλέντες. Βάλαν ένα σιγαν τραπέζα και τα άλλα τα σκαμνία από εδώ και από εκεί. Βάλαν τον κόσμο όλων και κάθον το. Κανένας ολός τα κέρδο. Εκεί που κάθονταν στα τραπέζα τροντύπιναν και γύρω ο χώρος. Γύρω, στη μέση τα τραπέζα και γύρω. Ο χώρος και ο κουμπάρων με τη γαμέ, ο χώρος και τον μπροστά στο πάνω και τον γύριξε στον παγωστή και βάλει τον κόσμο στη σειρά. Βάλει τον κόσμο στη σειρά, κανένας να μην έτρεχε δεξιά, αριστερά και ενοχλώναν τον χώρο και στη μέση όποιες ευχαριστούν για κάθονταν, έτρωγαν και πίνε για κάθονταν και σκούνταν οι μιζετέρ, παίρναν άλλος την ύφαινα, τα χόρευαν, άλλος του γκουμπάραν ατάρες και δίνανε φρεσκιά στον Ιριτσί. Όποιος έμενε στο χώρο ή στο χωρογές. Δεν κάθονταν μπροστά. Πώς λέγαμε μετά το? Πεσκιάσε λέγει. Πεσκιάσε το δώρο, αλλά ο Ιριτσίς ο γονάτιζε μπροστά πώς λέγαμε. Καρσιλέψε να το. Α, έτσι και λένε, καρσιλέψε. Όχι. Εκάτσε στο γόνατον ο Ιριτσί. Κάτσε στο γόνατο. Εγωνάτισε όλοι. Γιατί σε εμάς δεν είναι καρσιλέψε. Τώρα λέμε και το εξής πά. Εκεί στο τραπέζι που έστρωναν, μήπως εξαιρετική θέση, το καλύτερο το μέρος, εκάθουτον ο ποπάς, η επιτρόπ, αν τον δάσκαλο τη χωρί, δίπλα του εκάθουσαν ο συμπέθερον και η συμπέθερα, δηλαδή τον ποπάν, τον δάσκαλο και τη επιτρόπη, τον Μουχτάρ, ξέρω εγώ, δούλευαν στο καλύτερο τη θέση, είναι τίμανα. Όχι. Κάθονταν, σαν θέση σαν τον εκείνη και σκοντάνε, κάθονταν, κάθονταν όλοι έναν είχαν. Όχι, δεν μπορεί. Ναι, κάθονταν σαν δεν μπορούσε να πίνεις διαφορά, γιατί. Σε παρακαλώ, τώρα εκάθισαν και τα σκαμνία όλοι εκδιάστα. Έρθε ο ποπάς. Το ποπά θα λένε τον εμείς καλά καθημερινή και κάτι. Όταν δεν χώριζαν εκ των προτέρων, αλλά πάντοτε η θέση των τυπωμένων προσώπων ήταν διακριτική. Ήταν εξαιρετική θέση πάντοτε και διάλεγαν να είναι στο μέρος από όπου μπορεί και εύκολα να έρθει και εύκολα να φεύγει. Χωρίς να... Και όλους να βλέπει ασφαλώς. Και όλους να βλέπει, όλους να βλέπει, όλα να τα απολαμβάνει και να μην έχει να ενοχλήσει κανέναν όταν θα φύγει για να μην πει θέλω να φύγω, αλλά πώς θα φύγω. Πάντως τον έμαθα την πιο περίοδο. Αν τώρα στο χωρόν κι θα έμπαινε η νερά. Πώς, φέρνω. Ο κουμάρον έπαιρνε τον έγαμο και την εγάμισα και τον έμπαινε στο χώρο. Στο χώρο. Όταν έμπαινε ο έγαμο και την εγάμισα στο χώρο, ο Λίρτσης αμέσως τα γονάτιζε μπροστά. Ποιος θα έδωνε το μαχτή σου, ο κουμπάρο ή ο μαύρο? Εκείνος, ο κουμπάρον αν εκράνε την ύφεν, ο κουμπάρον θα... Όποιος εγχώρευε με την ύφη θα δίνει μαχτή. Εκράνε την ύφεν εκείνος εδώ. Και στον κουμπάρον και σαν και εκεί έβγαιναν οι συγγενείς, παίρναν την ύφη και το γαμπρό. Ένας έμπαινε όπως λέμε στο σεφ την ύφη και τη γαμπρό και χώρευε με την εκείνος και δίνει και ο Λίρτσης εγωνάτισε. Το τίμημα αδακά γίνεται, διώξα πιο αργότερα. Το τίμημα εμείς εκεί, το πρωί... Εστάσω, ας μην πάμε στο τίμημα, τώρα θέλω να ρωτώ εγώ κάτι. Το χωρούσε χορεύαν. Το χωρούσε. Ποια χωρούσε χορεύαν. Όλα τα χορεύαν. Ας λέμε. Ο Μάλ. Ο Μάλ.
Το μάλι και την κοτσαρή και τη λεξίνο και τη πάτουλας και έμπροπης και κυρτσίας και σαρίγης και τη κυρτσίας. Όλα. Συγχαράνε τον μόνο και μέντζεν ή εσεν κι άλλο? Όχι, όργανο αυτό, κλαρίνα. Κλαρίνα. Με τα ταούλια. Ναι. Τα ταούλια. Αυτό μάλλον είναι γρουζινική της περιοχής επίδρασης δηλαδή. Έπαιζαν ποντιακά σκοπούς ή έπαιζαν μόνο τα κυρτσίνα? Επομένως τον ταούλ ζουρνάνε άμα το χορεύουν όλοι οι πόντοι. Ναι. Έπτον και ο Κεμετζής έπαιζε με εκείνους ή χωριστά ο Κεμετζής ή χωριστά εκεί? Όχι, έπαιζε με εκείνους, ναι. Έπαιζαν οι τρινομάτοι. Έπαιζαν οι τρινομάτοι. Μερικά χώρους όμως έπαιζαν να ήταν μόνο ο Κεμετζής. Φυσικά μερικά χώρους όταν εσύ χαζενόρωσαν ο κόσμος και θέλανε να λύσει, αφήνανε το ταγούλ και έπαιζε μόνο ο Λουτσής. Και τραόδα. Η ζουρνά και το ταγούλ πέσανε για τον πολύ τον κόσμο για την παράδοση. Η βήρα πέσουν για τους ολίους τάχλους. Φυσικά όταν έσωνε η ζουρνά και το ταγούλι, η βήρα πού να ακουγόταν. Με το τάμπα τούμπα της βήρας και του... Ασφαλώς αυτοί οι ζωηροί χωροί ασφαλώς εχορεύονται με το ταούλ και τη ζουρνά. Και όπως λένε στην περιοχή της Τραπεζούντος, τα κοδεσπενιακά, τα χωρώντας, δηλαδή το όμαν, το διπλό, το κοδεσπενιακά χωρώντας, τη τριγώνας. Τη τριγώνας. Οι σαρίγδες. Αυτά, η τριγώνα παραγλιγορτώνει. Το τίκ, το ελαφρόν, το μονόν και το διπλό. Το ομάλ, εκεί σε μέτρα λέγανε τα κοδεσπενιακών, χορεύουν τα κοδεσπενιακών. Σιγάς, έμπρο που το πάνε και έρχονταν. Ναι, το έλα δάφνε πότα με την τρίχα στο γεφύρι, άρα εκεί με ομάλ. Λοιπόν, αυτά χόρευαν τα συνήθως με την Κεμεντζέν για να είναι και σεμνός ο χώρος και ήσυχος. Την κότσαρη, ας πούμε, την τριγώνα, που είναι ζωηρή χωρία, ασφαλώς τα χορεύανε με το ταούλ και με το ζώο. Μήπως καμίαν εΐνουσαν γαλμαάλια μαλώματα στους γάμους? Όχι. Μόνο τη Μεσίνα. Αλλά ο κ. Λαβεντής είπε προλίγο ότι καταλήλως εφρόντιζαν να τους απομονώσουν ή να τους... Πάντοτε φρόντιζαν και επεσήμαναν εκείνους οι οποίοι πίνουν και πρόκειται να ταράξουν την ησυχία, τους έβαζαν ανάμεσα σε δύο ανθρώπους οι οποίοι θα ήσαν φρόνιμοι να τους συγκρατήσουν και προσπαθούσαν καταλήλως, απόφευγαν κατά κανόνα κατά αυτόν τον τρόπο. Σπανίως γινόταν από τον καιρό που θυμάμαι, από όσα θυμάμαι, εδώ και 30 χρόνια, 35, μία περίπτωση συμπλήρωση. Κύριε Λαβεντίνη, εδώ είναι η ευκαιρία να με επιτρέψετε να σας ρωτήσω. Πόσων ετών φύγατε από εκεί? 9 ετών. Και πόσων ετών είστε, εφόσον ήδη συμμετέχετε στην ανάκριση? 57. Μήπως συνέβαινε το εξής? Όταν αρχίνανε ο χορών, πρώτα θα χόρευαν οι μιζετέρ και οι γρεάδες. Και ύστερα θα έμπαιναν οι νέοι σε δεύτερο χορό. Μήπως γινόταν αυτό το? Ναι, μάλιστα, γινόταν. Έμπαιναν πρώτα άντρες, αρχίναν το χώρο. Άντρες, αλλά οι γεροντάδες χωριστά χορεύαν να σου νήσει? Όχι. Έμπαιναν νέοι γεροντάδες όλοι μαζί? Έμπαιναν πρώτα, αρχίναν το χώρο οι νέοι και εκεί έμπαιναν και οι γεροντάδες. Γιατί μήπως αρχίναν το χώρο, ας πούμε, οι γεροντάδες. Έλεγαν οι μιζετέρ θα χορεύουν τώρα. Πρώτα. Χωριστούς χορούς δεν είχαν. Εχόρευαν πολύ περισσότερη ώρα οι νέοι. Και οι γέροι, επειδή και δεν είχαν αντοχή, αλλά και επειδή αυτοί εχάρηκαν όσο ήταν να χαρούν, ήθελαν να χαρούν βλέποντας τα παιδιά τους να χορεύουν, το απάντησαν. Αυτό δεν έπιασε. Αφλογιστή. Εντάξει. Λοιπόν, εχόρευαν κατά κανόνα τον πιο πολύ καιρό οι νέοι και οι γέροι πήγαιναν στους ήσυχους χορούς και μικρά διαρκείες. Επεδίωκαν να χορεύουν με τους νεονύμφους, με την ύφη κυρίως, μόνον οι συγγενείς του ανδρός της. Οι συγγενείς της κοπέλας
θεωρείται ότι αυτοί έχουν πλέον τακτοποιηθεί στην απόλαυση του παιδιού του και τελείωσε η αποστολή του, άφηναν πλέον να την χαίρονται εκείνοι στους οποίους επήγε. Ναι. Αυτός ο χορός και η διασκέδαση εξακολουθούσε μέχρι... Αυτός ο χορός τις πιο πολλές φορές διαρκούσε μία μέρα. Μία μέρα. Ουχή σπανίως και 2 και 3 και 4, αλλά μετά από την πρώτη μέρα όσοι έμειναν ήταν περιορισμένος αριθμός συγγενών μονάχα. Μάλιστα. Και κατά κανόνα απέμεναν τη δεύτερη μέρα τα αδελφοπέδια. Μάλιστα. Δηλαδή είπαμε ότι η στέψη γίνεται κατά τις 3 με 4. Η στέψη γινόταν 10-11. Ναι, 10-11. Ναι. Μέχρι να πάνε στο σπίτι να αρχίσει η διασκέδαση, κατά τις 3 με 4 γίνεται το χάρισμα. Ναι. Εξακολουθούσε ο χορός μέχρι την άλλη μέρα το πρωί. Ως τα μεσάνυχτα προς την Δευτέρα, Κυριακή προς την Δευτέρα, σχεδόν με συμμετοχή όλων. Εκτός από τον γέρο, τον γαρόστον, των γυναικών με τα μικρά τα παιδιά, πολλές φορές μάλιστα ήταν τέτοια η συμμετοχή και των γυναικών με τα μικρά παιδιά, ώστε ερχόταν με τα παιδιά με τα κουντάχα, τα άφηναν απάσα σακαραβάτε του σπιτί του γαμπρού και κάποιος εκεί πέρα τα φύλλα και τα άφηναν εκεί πέρα και κοιμούνται και βγαίνουν και χόρευαν. Ναι. Πότε αρχίνανε το θύμισμα? Μήπως παρενέβαινε από τώρα μέχρι το θύμισμα τίποτα άλλο? Εγώ νομίζω ότι για την περίπτωση που ο γάμος δεν διαρκεί 2-3 ημέρες αλλά μόνο την Κυριακή, μία μέρα, τότε αμέσως κατά τις 7-8 η ώρα φωνάζουν τον παπά. Το βράδυ. Το βράδυ. Ναι. Το βράδυ. Δηλαδή αφού χορέψουν μερικούς χορούς και κατά κανόνα τις πιο πολλές περιπτώσεις που θέλουν να είχαν σοβαρότητα και πολύ σεμνότητα, την ύφη δεν την έβαζαν στο χορό αν προηγουμένως δεν ετίμησαν. Δεν ετίμησαν. Ετίμησαν τον τίμημα. Τάφη Τη Δευτέρα ετίμησαν. Συγκεκριμένα τα συνήθεια του. Στάσου τώρα εμείς στο ορτάκιο είναι μας. Θεία Τσοφαλένα το ετίμιζαν για εθίμιζαν. Θήτα είναι. Θυμίζουν. Ναι, το θύμιγμα. Από το θυμίαμα. Ναι. Θυμίζω. Κύριε Λαβρεντίδη, αυτό το έχω μελετήσει πολύ και θέλω να κάνω και μια συγκριτική μελέτη. Υπάρχει στη Δωδεκάνησο, υπάρχει και στην Κρήτη. Ναι. Και έχω περισλέξει λοιπόν. Αυτοί το λένε φήμισμαν και αλλού το λένε φούμισμαν. Ναι. Φαίνεται είναι από τη λέξη όχι θυμίζω, αλλά φημίζω. Από το φήμι. Διότι στην Δωδεκάνησο, όταν γίνεται αυτό το πράγμα, αρχίζουν και λένε αντίστοιχα επενετικά για το γαμπρό και για την ύφη. Φαίνεται, μάλλον βέβαια αυτό που λέμε είναι προχειρολογήματα τώρα, πιθανό να είναι από το φήμι, θυμίζω. Τους εξυνώ. Επειδή εθυμίαζε ο ποπάς. Δεν αποκλείεται να είναι αυτό. Σας είπα αυτό που λέμε είναι προχειρολογία. Ναι, επειδή όταν ερχόταν εγώ θα έλεγα τίμισμαν ή θύμισμαν και προτιμώ το θύμισμαν, διότι ο ποπάς έρθε ηγείται του γάμου του χορού, στον οποίο χώρο πρέπει να είναι 7 μονοστέφανα ζευγάρια. Με συγχωρείτε ένα λεπτό. Είπατε ότι πρώτου θυμίσματος η νύφη δεν μπαίνει ποτέ στον χώρο. Έτσι ήταν στις πολύ σοβαρές περιπτώσεις. Η πρώτα θα θυμέσνε και εκεί θα μένει αφού πλέον η νύφη ευλογήθηκε εις των χωρών μετά τον χορό του Ισαΐα στην εκκλησία και εις αυτών των χωρών, εις τον οποίο δίδονται πλέον και οι συμβουλές, τότε γίνεται ο χορός πρωτήτερα, πριν γίνει το θύμισμα, εχόρευαν όλοι οι νέοι, όλος ο κόσμος, αλλά ο επίσημος, ο σοβαρός ο χορός, ο χορός που αφορά από εδώ και πέρα με συμμετοχή και την ύφη, θα γίνει μετά το θύμισμα. Μάλιστα. Τώρα ας περιγράφουμε το θύμισμα. Λοιπόν, το θύμισμα εκαλούσαν τον παπά, ο οποίος
κατά κανόνα δεν έμενε στο τραπέζι σε όλη αυτή τη διάρκεια και λόγω ηλικίας, αλλά και διότι ίσως είχε άλλες ασχολίες, επέναν και εκάλναν τον ποπά. Ήρθε το ποπάς. Μήπως κατά ένα ιδιαίτερο τρόπο? Όχι. Συγχωρείτε τσιμπίτε. Τον ποπάνε εκάλνα, το κάναμε. Επέ καμάρωνε ο ποπάς, εκατήβαζε τα στέφανα. Μη σε βάλαμε 2 τζογάρες στέφανα, στεφάνονα. Και μετά με τα σύρματα, ξανά με το σταυρό, έβαλαν συνήθειες και σε χαμηλό το κυφά. Και φέραμε, τσέμενα με τεκίνα και το πρωί έκαναν τη συγγενολογημόν. Και έτρωγαν έπινα και πεκάμαρωνε ο ποπάς, θύμιζαν και εκεί πεκάμαρωνε ο ποπάς. Είπα το πρωί, θα λέω σε θείας, είσαι και νέας. Τώρα ας μην ταράζουμε τεσσέτερα τα έθιμα, εμείς είμαι σορτάκι. Εσύ εκεί είσαι σορτάκι. Το σουμά είναι άλλο και εμείς θα τρώμε σορτάκι. Λοιπόν, κύριε Λαβρεντή, πού κάνουν τον ποπά, έρχονται τον ποπάς. Εσύ τι δεν ανακοιλές, τι έτσι οφάει. Και λίγο μέλο. Ναι. Λοιπόν. Έρχονται ο ποπάς, πεθαίνει την Κυριακή το βράδυ, να το πω, με πεκαμάρων και όχι τον ποπάς, έννοια την ύφη στον πρόσωπο. Που και εσένα έφυναν το τη Δευτέρα. Το πρωί φέραν τον ποπάν, πεκαμάρων. Ναι, αλλά εδώ αντικρουόμαστε με τον κύριο Λαβρεντή. Ο κύριος Λαβρεντής ότι λέει μετά το θύμημα κανένας και χόρευε. Επομένως, εάν επεκαμάρωνα με την ύφη τη Δευτέρα. Όχι μετά το θύμημα. Μετά το θύμημα. Μετά το θύμημα, όχι κανείς και χόρευαν. Όλοι χόρευαν. Θέλω, αν με συγχωρείτε, λάθος πρώτου θύμηματος η ύφη και χόρευε. Μετά το θύμημα και επεκαμάρωναν την ύφη. Αμέσως. Μετά το θύμημα. Εάν επεκαμάρωναν την ύφη τη Δευτέρα το πρωί. Ναι. Σημαίνει ότι τη Δευτέρα το πρωί έπρεπε να γίνεται το αποτσαρκούλωμα. Μα είπα ότι εάν μεν ο γάμος διερκούσε πέραν της μιας ημέρας, τότε το αποτσαρκούλωμα και το θύμημα επίνανε από την επομένη. Ωραία, εάν όμως έπρεπε όλα να τελειώσουν σε μια μέρα, έπρεπε και αυτό να τελειώσει. Ναι, κατά τις 7-8 η ώρα εκείνανε το θύμημα. Ναι. Περιγράψτε μας το, κύριε Λαβρεντή, να μας περιγράψετε το θύμημα. Καλούσα τον παπά, ο οποίος ηγείτο του χορού. Λέγεται εσείς να καλύψουμε τη φωνή. Ναι. Ηγείτο του χορού ο παπάς, στον χορό συμμετείχαν 7 μονοστέφανα ζευγάρια. Μονοστέφανα σημαίνει? Σημαίνει ανδρόγυνα τα οποία να ήρθαν εις πρώτων γάμων, μονόστεφάνοι, να μην είναι ένας εξ αυτών ερθών δεύτερων γάμων. Ναι. Αυτό θεωρεί ο αριθμός 7 αφενός σε κάποια σχέση και συμβολισμό με τα 7 θαύματα και αφετέρου τα στέφανα να ήταν μονόγαμα για να μην τυχόν πάθαινε καμία ατυχία από το ζευγάρι κανείς και αυτοί να ήσανε ανδρόγυνο διαρκείες και να μην ελάμβαναν μέρος σε άλλο γάμο, πρώτος να ήταν και ο γάμος και ο τελευταίος. Όταν έκαναν αυτήν την, και κατά κανόνα αυτός ο χορός ήταν στον οποίο έλαβανε μέρος ο ποπάς πάντα ομάλ, ναι. Του ομάλ ήταν ο χορός του θυμιάσματος, εθύμιζε ο ποπάς με το θυμιαντόν κανονικά, όλα τα ζεύγια. των τρανών των θυμιαντών, όλα τα ζεύγια. Όπως εχόρευε ο ποπάς και πήγαινε μπροστά, με τώρα το χέρι του εκρατούσε και εκρατούσε πάντοτε το χέρι του γαμπρού, όχι της νύφης, η νύφη ήταν μετά το γαμπρό, έτσι όπως επήγαινε, κουνούσε και το θυμιατήρι, εθύμιαζε και έκαμε τον κύκλο. Σε αυτό το διάστημα έλεγαν διαφόρους παρενετικάς ευχάς, σύμβουλας προς την ύφη. Πάντα προς την ύφη, διότι ο ρόλος ο δραματικός ήταν της νύφης. Εγώ αν ήμουν αλήθεια σε αυτήν την ηλικία και είχα παιδί, με αυτά τα συνήθεια προτιμούσα να το κρατήσω 1000 χρόνια άγαμο το παιδί παρά να το παντρεύω. Δεν υπήρχε δυσκολότερος ρόλος, βαρβαρότερος τρόπος συμπεριφοράς προς την ύφη. Η νύφη η καημένη θα έπρεπε να ήταν η τελευταία στον ύπνο, η πρώτη στον ξύπνιο, πρώτη να ξυπνάει, η τελευταία να κοιμάται, όλα να φτάει
να περιμένουν πότε θα έρχονταν ασαπαρακάδε ή ασαδουλίες να βγάλουν τα παπούτσια τυλωνών, τα τσαρούσια του, τα βρεγμένα, τορτάρε, να πλην ετοιμάζεται, να ξεραίνεται, να δει εξάλα, το πρωί να σκούτε πριν σκούνταν άλλ, να μην καλατσεύει, περίπου να μην τρώει. Αλήθεια, η θέση της γυναικός ήταν εδώ εις πολύ μειονεκτική θέση. Και επειδή υπήρχε φόβος η κοπέλα να ήταν από το σπίτι της όχι ετοιμασμένη, που κατά κανόνα κάθε μάνα ετοίμαζε το παιδί της και πολλές φορές με αυστηρότητα εφέρονται στα κορίτσια και έλεγαν «Σκύλθα γατέρα, εγώ κάπου εκεί που πας υβρίζνε τον κύρις και τη μάνας». Πλην της προσβολής του ότι πώς θα λένε το παιδί να πιέσουν άξιον και η αξιοσύνη περίπου εμετράτω με το αν μπορούσε να ήταν υπηρέτρια, δούλα, εσχής της μορφής. Επειδή λοιπόν θα συναντούσε πολλά τα εμπόδια στη νέα της ζωή, ήρχοντο επ' ευκαιρία αυτού του χώρου να της δώσουν συμβουλές. Και ήταν αυτές οι συμβουλές τις οποίες έλεγαν με εκείνα εκεί τα οποία σας είπαμε, τα οποία γράψαμε και θα μας τα πει ο Λιγάρης. Και τα οποία δυστυχώς επήρε μαζί του ο Γιάννης ο Καραγκεζίδης, ο συγχωρεμένος ο Πουλούτς, ο οποίος θυμάμαι στη κουμπάρα της Ναστούκας, εδώ όταν έγινε, ακριβώς εδώ κάτω όταν έγινε ο γάμος της, στο θυμίασμα, τα είπε όλα κρατώντας το βιβλίο και ήταν απόλαυσης. Εγώ από τότε το θυμάμαι, είναι τώρα 35-38 χρόνια, από τότε το θυμάμαι. Έδινα συμβουλές. Από τις συμβουλές αυτές στην ύφη και όταν τελείωναν, και οι συμβουλές αυτές ήταν με αρχήνυμα από το Α, το Β. Κάθε στίχος έπρεπε να αρχίσει από το... Η διάρκεια επομένως του νομίσματος δεν κρατούσε. Εφόσον ήταν τόσα πολλά, ήταν τα 24 γράμματα, από 2 στίχοι, εάν 48 στίχοι. Εάν ο παπάς ήταν νέος, έλεγε και τις 48. Αν δεν ήσαν, όπως συνήθως κάνουν οι παπάδες, αλληλούια πατουλία, σκέπασαν αυτόν. Αλληλούια, κοντός ψαλμός, αλληλούια. Ναι. Ο παπάς έλεγε όλα τα δίστια ή ένας τραγωδιάρης? Τα έλεγε κατά κανόνα ο παπάς. Αλλά συνήθως τα έλεγε ένας τραγωδιάνος, όπως στην προκειμένη περίπτωση τα έλεγε ο Πουλούτσος, συγχωρεμένος. Ναι, και τη συνοδεία της Λύρας. Τη συνοδεία της Λύρας. Συνοδεία της Λύρας, η οποία Λύρα εδώ με τόση σεμνότητα εμεσολάβει, ώστε κατά τη διάρκεια που ελέγονται αυτά, η Λύρα μόλις ακουγόταν. Μόλις. Υπόκρουσης για να ακούγεται εις όλους η διδομένη παραγγελία, η διδομένη έντολη. Μάλιστα. Τελείωσε το θυμίγμα. Πρωτού αυτό. Μήπως κατά την ώρα του θυμίγματος έπρεπε να σβήσουν όλα τα φώτα του σπιτιού και τα ζευγάρια να κρατούν κερία? Όχι. Όχι. Φώτα, φυσικά εκεί τι φώτα δεν υπάρχει. Όχι λάμπες, όχι. Εκεί όλα τα φώτα είναι λάμπαντες, είναι μικρών μητρανών, από αυτά με τα φυτίλια. Ναι. Τα ζευγάρια όλα εκρατούσαν κεριά. Άντρες και γυναίκες. Άντρες και γυναίκες. Όλοι ξέρουν ένα κερί. Έναν η γυναίκα και έναν άντρα. Στέφανα, δύο κέρια. Το ζευγάρι ένα κέρι. Το ανδρόγυνο δύο κέρια. Τα ζευγάρια της εκκλησίας εκράνε. Ο γαμπρόκιν είχε κράνε τα κερία του εστεφάνωσαν στην εκκλησία. Και ο άντρας έκρανε έναν κερί, έναν πάει η γυναίκα. Και γύριζα γύρω κυκλικός με το ποπά να θυμιάσει. Έτσι κύριε Λαβερνή, τελείωσε το θύμιο. Τελείωσε το θύμιο. Επ' εκείνη το θέμα. Εκεί δεν είναι το πασούς. Εκείνος συγχώρηψα να δεν είναι το... Στάψε χώρο να πας. Μετά από το θύμισμα, ο παπάς απεσύνετο, έσκυβανε, φιλούσαν το χέρι. Όλοι όσοι εχόρεψαν. Όλοι όσοι εχόρεψαν και από εκεί και πέρα μετά συνέχισαν των χωρών ή με μικρά ανάπαυλα ή αμέσως μετά
όλοι με την νύφη και τότε προσήρχονται οι συγγενείς και τότε άνοιγε η ώρα για τον Λιράνη, ο οποίος σε κάθε συγγενή και έπαιρνε γονάτισμα. Ναι. Μήπως ο παπάς που τελείωσε το θύμημα τους ξαναεύχοναν μια ευχή? Ιδιαίτερη ευχή, άλλοι όχι, αλλά τους έδινε την εκκλησιαστική ευχή. Μάλιστα. Την εκκλησιαστική. Ναι. Τους, όπως λέμε, τους ευλογούσε με το χέρι, Ναι. κατά τον τρόπο των Αγίων Γητών. Το αποτσαρκούλωμα, μετά το θύμισμα, Από τον όπου πας από καμάρωμα, αυτό δεν είναι η νύφη στον πρόσωπο. η νύφη χόρευε από καμαρωμέντσα. Αφού χώρευε καμαρωμέντσα, Στο θύμισμα, η νύφη το καμαρωμέντσα. καμαρωμέντσα, Τσαρκουλωμέντσα. ο πας όντι σε έρχουτονε, αυτό και σε άνοιγε ο πας με τα χέρα την καμάρα, γιατί σε καμάρουν. Ο πας δεν είναι την νύφη στον πρόσωπο. Στάσου τι έτσοφα. Πότε θα επεκαμάρουν ένα τέλος? Πρώτου θυμίγματος. Πρώτη θυμήμα. Επεκαμάρουν ένα τέλος και αρχίναν το θύμιγμα. Ναι. Ή τελείωναν το θύμιγμα. Όχι, πριν τη θυμήμα, ναι, Πριν το θύμιγμα επεκαμάρουν ένα τέλος και πήγε αρχίναν και θύμιζαν. Ο πας και καμάρουν εκείνη την νύφη στον πρόσωπο και πήγε στη τρία την ίδια. Τελείωσε. Και από εκεί και ύστερα άρχισε ο χορός. Ναι. Μέχρι τη Δευτέρα, μέχρι την Τρίτη, μέχρι την Τώρα Τετάρτη. το Γιάννη να θέλει να μου πάρει. Βεβαίως. Πού είναι αυτός? Ας πάω εγώ. Πιστεύω ναι, χόρτασε το εκεί. Επόρευαν ως το πρωί. Στάσου, ένα ξέρει, σε πράγμα. Στη Δευτέρα το πρωί με καμάρωναμε. Τότε ίσα και καμάρωναμε και πίναμε. Πίναμε σε φτάνε θύμισαμε και Θεία Τσόφα, ετελείωσεν η χαρά. Εξημέρωσαν. Ετελείωσαν όλοι πήλαν. Ή εκράτησαμε 2 ημέρες τη χαρά. Δεν μου λες την Κυριακή το βράδυ έντονη χαρά. Το πρωί έπιναν κοτσαγγέλε πέρα στα σπίτια μας. Έπιναν κοτσαγγέλε. Όχι. Κοτσαγγέλ δεν υπήρχε εκεί πέρα. Που παίρνε την ύφη και γυρίζανε. Αυτό το θυμάμαι, χαρακτηριστικός, διότι όταν έρθαμε πρόσφυγες στην Καλαμαριά, έμεσα διαφόρων. Ορίστε, δεν το βρήκα. Είμαστε όλοι ταραγμένοι, απαδάκια από εκεί και από εκεί. Και θυμάμαι ότι οι Ερκαυκάσου που έλεπαν εμάς τους άλλους σας αμέριτοι Είναι ανάγκη να μπουν και αυτά μέσα. Δεν πειράζει, είναι χαρακτηριστικό. Έλεγανε, ατό παντό έθιμονε, νύχτα μπέρνε και λασκίζνε την ύφε. Δηλαδή ήταν ηρωνία δια τους άλλους ποντίους εκ μέρους των Καυκασίων. Ατό παντό μπέρνε και λασκίζνε την ύφε. Ώστε αυτό το κοτσαγγέλ δεν υπήρχε. Ας πούμε τώρα Θεία Τσόφα, τελείωσε τη Δευτέρα το πρωί η χαρά, όλα ησύχαζαν. Η νύφη και ο γαμπρόν θα εκοιμούσαν εκείνο την ημέρα εντάμαν, θα εκοιμούσαν τη νύχτα την επομένη εντάμαν, θα εκοιμούσαν μετά 2 ημέρες εντάμαν. Άμα η χαρά διαλύε, όλοι έφυγαν τα αδέλφια, ο κουμπάρο, τότε βέβαια θα κοίτανε τα παιδιά. Γιατί υπάρχουν... Ναι, συγχωρείτε. Εδώ. Καλώς ήρθατε. Μετά που τελείωσαν και απεσύχθησαν οι καλεσμένοι οι ξένοι, έμεναν οι στενοί συγγενείς, τα αδελφοπαίδια όπως έλεγαν, της νύφης, και αυτά διασκέδαζαν ήσαμε και την επομένη. Και επειδή για να διασκεδάσουν έπρεπε να έχουν και το σχετικό φαγοπότη, κρασί μεν και ούζο είχανε, έπρεπε όμως να εξασφαλίσουν και κοσάρας. Και προτιμούσαν πάντοτε την κοσάρας
και τα κοσάρας έπρεπε να πάνε πέρνατα από τα σπίτια των διαφόρων. Πήγαινε σε σπίτια συγγενικά, με κάποια προφύλαξη. Αυτή τη δουλειά την κάμανε πάντοτε, αφού προηγουμένως οι κότες πήγαιναν στα κοτέτσια. Αυτό που είπαν εχθές εμείς και είχαμε μέρος ιδιαίτερο για τα κοσάρας, συνέβαινε στα πολύ φτωχά σπίτια. Τα πολλά τα σπίτια είχαν ιδιαίτερο πόνεν. Και πήγαιναν ακριβώς όταν τα κοσάρας θα επέραν συμφώναν, με τρόπο έβαλαν το σέρνο του και παίρνανε έναν ή δύο κοσάρας, αναλόγως όσοι ζημία ήθελαν να κάνουν τον συγγενή τους, ο οποίος και όταν το μάθαινε ευχαρίστως τους άφηνε, αλλά αυτοί ελάμβαναν τα μέτρα ώστε κρυφά να πάρουν την κόστα. Κατά σπαρτιατικόν τρόπο. Ναι. Αφού εμάζευαν 5, 6, 7, 8 κότες, αναλόγως το πόσοι ήσαν και πόση διάθεση είχαν, τα φέρνανε, τα εβάζανε γρήγορα σε καυτό νερό, να τα εχάσοβανε να κάνουν την αποκτήρωση, να βγάλουν τα τουφτά του και από εκεί και πέρα τα βράζανε, τα καβουρτίζανε και συνέχιζαν ίσαμε το πρωί. Τις πιο πολλές φορές, έτσι όπως τα τσούλταζα, πώς έλεγαν, επετσαχάλιζαν, αφού επετσαχάλιζαν εφρόντιζαν να δουν που παίχτηκε εκείνο εκεί το γιατές, να εβάρναν και το στοίχημα. Συνέχιζαν κατά αυτόν τον τρόπο, κατά κανόνα ήσαμε τη Δευτέρα το μεσημέρι. Τη Δευτέρα το μεσημέρι αποχαιρετούσαν, ήρχοντο και έφευγαν. Από εκεί και πέρα ήρχιζε πλέον ο βίος της συμβιώσεως. Ναι, ήσαμε αυτήν την ώρα συνάντησης παιδιού και κοπέλας δεν γινόταν. Μετά τη Δευτερώστη, την πρώτη βραδιά αποκλείεται. Τώρα εδώ εάν, κύριε Λαβρεντίδη, όπως συνήθως εξακολουθούσε ο γάμος, πολλές φορές 3 και 4 μέρες. Εάν εξακολουθούσε εκεί, ήταν ο κόσμος εκεί, υπήρχε πάντοτε αυτή η εποχή και η απόσταση. Και η παρουσία των νεονύφων. Και η παρουσία των νεονύφων. Λοιπόν, τώρα έπρεπε ο γαμπρός, ο νεόνυφος, ο νεόγαμον, όπως τον έλεγαν, να εφρόντιζε, να έδιδε στην γυναίκα του, στην νεονύφσα, να εννοούσε ποια είναι τα καθήκοντά της. Και αν εκείνη δεν επιτελούσε όπως έπρεπε το καθήκον της, και εις αυτόν προσβολή λίγο στο πατρικό του σπίτι και πολύ προσβολή στο σπίτι της κοπέλας. Έπρεπε λοιπόν να της πει τι καθήκοντα έχει. Και δυστυχώς για το χωριό το δικό μας, μεταξύ των καθηκόντων των βλακωδών, ήταν τότε να σκούνταν πρωί-πρωί, πριν σκούτε κανείς, να σπογγίζουν τα πόρτας, όχι μόνο το σπίτι, το τρανόνα, τόσο γαλαπανί, αλλά και των συγγενών. Και αν υποτεθεί ότι ο ένας ο συγγενής ήταν στη μία άκρη του χωριού και ο άλλος στην άλλη, έπρεπε ο γαμπρός να την πάρει από το χέρι την ύφη, τη γυναίκα του. Τη Δευτέρα πρωί. Δευτέρα πρωί. Όταν λέμε πρωί, πριν σηκωθεί κανείς. Όταν οι άλλοι θα σηκωθούν, να βρεθεί το σπίτι του. Η Μάησα έρθεν, εσπόγξεν, επίκαινα το άλλο. Και αν υποτεθεί ότι το σπόγγιμα μπακέσωνε καλό, θα ετέρναν και θα έβρισκαν γουσούλ η συνήθη. Βάρβαρα συνήθεια, τα οποία ευτυχώς έφυγαν. Πάντως αυτά τα συνήθεια υπήρχαν και διατηρούνται μέχρι και προ λίγων ετών. Θεία Τσόπα, τώρα θα ρωτήσω ένα πράγμα. Εγώ έτσι, αντικατηγορά τα κοιτάπατα. Τώρα θα στεφανώνει το κοριτσάτσκε 1-2 ημέρες εμπροστά. Μήπως επέρνε η μάνα τη θεατέρα να της χωριστά και έλεγε ένα τέτοιο πώς θα κοίται με τον άντρα μας, πώς θα προφυλάεται, να μην παθάνα εκείνο, αέστα φτάσει με τον άντρα, διότι συνήθως τα κορίτσια μου έσανε μικρά.
Μήπως και αυτό γινόταν και στο παιδί? Όχι, αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Είπες η μάνα στη δεύτερη. Εστάσου. Εκείνα η μάνα έλεγε το παιδί να ποιος ξέρει το έλεγε, δεν κάτι ξέρω. Εσύ όταν επάντρεψες, η μάνα είπε τίποτα, άεστα κοιμάσαι με τον άντρα, άεστα φτάσει τίποτα να προφυλάεσαι από εκείνο, τίποτα. Δηλαδή έγινε η ένωση κατά φυσιολογικών τρόπων και κατά την παράδοση του αισθητικού. Όπως επίεν το πουλί και έβρεν και κινηθεί το ζευγάρι, έτσι ήμουσαν και αυτά χωρίς την παρέμβαση κανένας. Ούτε εκ μέρους του ανδρός, ούτε εκ μέρους του γέννη. Διότι σε πολλά σημεία γίνονται. Ναι. Έπεσαν κάτω. Εκεί μέθαν οι νεόνοι. Από τώρα θα πάμε σε μερικά σημεία, τα οποία με συγχωρείτε, αλλά είναι υποχρεωτικό να τα συζητήσουμε αυτά. Μήπως έτον το συνήθιο, όπως είναι σε πολλά μέρη, το πρωί να έρχονταν οι συγγενείς ελεύθεροι τα συντόνια την ύφης? Αν έσανε ματωμένα, αν έσανε τι? Όχι. Σε εμάς έσον βέβαιον ότι ματωμένα λες. Γιατί ξέρετε αυτά υπάρχουν έθιμα εδώ πέρα που γίνονται. Όχι, αυτά είναι μακριά από το... Μακριά. Τότε είναι ένα κορεξενό. Κορεξενό δεν πήγαινε. Τι μόνο και ο κόσμος. Σε μέτρο το χωρίο μια φορά ούτε έξατο, ούτε πίκαμα, ούτε είχα πάρει. Σύμφωνα. Έζησαν 1, 2, 5 ημέρες, θα παίρνανε την ύφη και από ένα συγκυρούατς. Όπως λένε, θα παίρναν στην ιδέα. Εκεί, αν και έρχονταν η μάνα τη φέρνει την πρίκα στο σπίτι, νύφη πίνει. Θα έρχονταν η μάνα. Να είναι την πόρτα, να παίρνει την πρίκα, και μετά. Πρίκα και έλεγανε του. Άρα εμείς λέγουμε. Το τσέζ. Έπαιρνε η μάνα το τσέζ στο σπίτι. Με το σαντούχνατς. Και έρχονταν στο σπίτι. Και εκεί επένε η νύφη οπής. Ναι. Έτσι το έκανε. Σαν πόσα ημέρες? Σε μια εβδομάδα. Κράτη να την έναν εβδομάδα, εκείνη πατημάγονται με την κοινούς την πεθερού του μέρους της Ιωνούς, εκεί προσκάλωναν και πέραν την ύφη και πέραν της κυρουάτσια. Μήπως επέρνατε και πέραν ο γαμπρός? Όχι. Μόνο η πεθεράτς επέρνατε και πέραν η κυρουάτς. Και μερικά πρόσωπα. Εμένες η κυρουάτς ή εκάτω? Αν εσύ λένε φίλοι να την και έναν εβδομάδα ζει. Έναν εβδομάδα και εκεί ξαναγύριζαν στο σπίτι. Ή έναν ημέρα. Αυτό πώς σε λέγανε αυτό? Η νύφη απαϊοπής. Η νύφη απαϊοπής. Από εκεί και ύστερα πλέον τελείωνε η χαρά. Μήπως η νύφη αν είναι τον ένα χαρά, αν είναι τον ένα διασκέδαση, χορό κτλ. Έπρεπε να πάει επί κάποιο διάστημα, ένα χρόνο, 40 ημέρες, ξέρω εγώ πόσο, πάντα με τα νηφικά της? Όχι. Από εκεί και ύστερα είναι το κανονικό σύζυγος, πλέον τίποτα. Γιατί σε ορισμένα μέρη έπρεπε να πάει με τα νηφικά της. Έλεγαν, εξακολουθούσαν να τη λένε νύφη. Τα νηφικά της επέκει. Χαράντας αμόντο ήταν, στόριζαν. Και εκείνα είχε δάξει, εκείνα είχε μεθόνατα και πει. Πότε θα επέρναν οι συγγενείς και οι φίλοι και του γαμπρού, αλλά κυρίως ασομέρως την νύφες, να επισκεφθούν επισήμως το νέο ανδρόγυνο? Μισταϊκάκι. Ποιος θα έπαιρνε? Οι συγγενείς και οι φίλοι, οι συγγενείς της νύφης, του γαμπρού κτλ. Θα επισκέπτονται το νέο ανδρόγυνο. Η νεόνυφος εφρόντιζε να μην πάει στο σπίτι λεχώνας? Όχι. Και παίρνει. Γιατί? Στο θάνατο μα και παίρνει. Στο θάνατο μα και παίρνει η νεόνυφος. Συλλεχώνα στο σπίτι μα και παίρνει. Πού αλλού, μήπως αλλού πουθενά έτωνε που και παίρνει? Όχι, μόνο σε αυτά. Συλλεχώναν και στο θάνατο, συγκινία και παίρνει. Τώρα πάντρεψες, η νεόνυφη και φίλη. Μάλιστα. Και τελείωσα με το γάμο. Μήπως έχετε να προσθέσετε τίποτα? Όχι.
Τι Ατσόφα, έχεις τίποτα άλλο να λες για το γάμο? Thank you.